Δεν ξέρω, για ρωτάω. Σταμάτα εσύ. Γιατί δεν τον εξήγησε εδώ. Είναι ο αγαπημένος μου. Άμα σου είναι αγαπημένο μου. Ποιο είναι το Φίλιππο? Θέλω να του κάνω fan club. Σταμάτα έτσι, Μαρία, δεν τελείωσε. Ρίσα ποιο είναι το Φίλιππο? Καλά, ο Γιάννης είναι καλύτερος, αλλά δεύτερος είναι ο Μαρίας. Ο Κώστας δεν είναι καλύτερος. Καλά, ο Κώστας είναι στο παιχνίδι, στο παιχνίδι μοιάζει ο Κώστας. Ο Γιάννης είναι στην πολυκατοικία μου, παίζει στο μοντέλο. Ο καλός άνθρωπος. Ο Μέπος παιχνίδι. Τον Άρη. Ο Μουράτ. Εσύ βλέπεις τι Αλλά μετά είναι μαλακίες από το στόμα της. Δεν μπορεί να το πει. Όχι, ο Άρης είναι ωραίος. Εδώ, θα τραπέξει. Ανοίγει το και δεν υπάρχει. Ο κάθε ένας είναι... Έλα μωρή, μην με βγάλεις, πάλι δεν παρακαλώ. Θα μπεις YouTube. Στο YouTube μου ζητάνε κι άλλα βίντεο με σένα. Φανάρι μου. Μου ζητάνε κι άλλα βίντεο. Τι λες, παιδί μου? Μου ζητάνε κι άλλα. Καλά, είναι. Ρε, μας has πει. Κοιτάξτε χαμόγελο.